ενόψει των ευρωεκλογών της 9ης Ιουνίου και με στόχο τη διευκόλυνση των ψηφοφόρων και την ομαλή διεξαγωγή της εκλογικής διαδικασίας στο Δήμο Σερών, έχει προβλέψει τη λειτουργία κατά τη διάρκεια του Σαββατοκύριακου των τμήματων που σχετίζονται με τις εκλογές. Στο πλαίσιο αυτό, το δημοτολόγιο του Δήμου Σερών θα παραμείνει ανοιχτό για την εξυπηρέτηση των πολιτών το Σάββατο 8 Ιουνίου από τις 8 το πρωί έως τις 8 το βράδυ και την Κυριακή 9 Ιουνίου από τις 7 το πρωί έως τις 7 το απόγευμα. Εν όψει λοιπόν των επικείμενων ευρωεκλογών στις 9 Ιουνίου, θα ήθελα να ενημερώσω τους συμπολίτες μας πως η υπηρεσία δημοτολογίου του Δήμου Σερών θα είναι ανοιχτή και το Σάββατο και την Κυριακή. Το Σάββατο θα είναι ανοιχτή από τις 8 το πρωί μέχρι και τις 8 το βράδυ και την Κυριακή από τις 7 το πρωί μέχρι τις 7 το απόγευμα. Επίσης, να πω ότι το τηλέφωνο της υπηρεσίας είναι 2321 350 131, για τους πολίτες οι οποίοι θέλουν το να πάρουν ένα τηλέφωνο και να μην πάνε εκεί πέρα και να ρωτήσουν το που ψηφίζουν ή και για οποιαδήποτε άλλη απορία έχουν σχετικά με την εκλογική διαδικασία. Το Κέντρο Εξυπηρέτησης Πολιτών του Δήμου Σερών, το οποίο στεγάζεται στο κτίριο της Περιφερειακής Ενότητας Σερών, θα λειτουργήσει το Σάββατο 8 Ιουνίου από τις 8 το πρωί έως τις 8 το βράδυ και την Κυριακή 9 Ιουνίου από τις 7 το πρωί έως τις 7 το απόγευμα. Με το ίδιο σκεπτικό και τα κέντρα εξυπηρέτησης πολιτών της πόλης των Σερών θα είναι ανοιχτά στο ίδιο ωράριο, Σάββατο 8 το πρωί με 8 το απόγευμα, Κυριακή 7 το πρωί με 7 το απόγευμα. Το τηλέφωνο από τα ΚΕΠ είναι 2321 350 000, για τους πολίτες οι οποίοι θέλουν το να πάρουν τηλέφωνο. Για τη διευκόλυνση των ατόμων με αναπηρία, ενημερώνει ότι στην είσοδο κάθε εκλογικού κέντρου και συγκεκριμένα στο ισόγειο θα υπάρχει σημείο υποδοχής αμαία για τα άτομα με αναπηρία και μειωμένη κινητικότητα. Θα ήθελα να ενημερώσω πως στη στιγμή αυτή, σχετικά με το εκλογικό υλικό, βρίσκεται αυτή τη στιγμή στις εγκαταστάσεις του 5ου Γυμνασίου. Εκεί πέρα από το πρωί πηγαίνουν οι δικαστικοί αντιπρόσωποι για να το παραλάβουν, μαζί με το τάμπλετ για την άμεση μετάδοση των αποτελεσμάτων, καθώς και το σάκο, τον οποίο χρειάζονται για την καταμέτρηση, και να πάνε το εκλογικό υλικό στα 122 εκλογικά τμήματα. Τέλος, πρέπει να αναφέρουμε πως και τα άτομα με ανυπηρία σε κάθε εκλογικό κέντρο θα υπάρχει ένας χώρος όπου τα άτομα θα μπορούν το να ασκήσουν το εκλογικό δικαίωμα απρόσκοπτα.